Καλησπέρα σε όλους. Το σημερινό βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό από αυτά που κάνω συνήθως. Δεν θα είναι ένα βίντεο κατασκευαστικό, αλλά ένα βίντεο unboxing πάνω στον Falcokofty Rage 3 που μου έστειλε Evolution πριν λίγες μέρες. Θα δούμε λοιπόν μαζί τι περιέχει η συσκευασία και ποια είναι τα βήματα για τη συναρμολόγησή του. Στη συσκευασία λοιπόν μεταξύ άλλων θα βρούμε το βιβλίο με τις οδηγίες συναρμολόγησης και το έντυπο εγγύησης, το πατενταρισμένο δίσκο κοπής γενικής χρήσης που μπορεί να κόψει ξύλο, μέταλλο, αλουμίνιο ή πλαστικό χωρίς να χρειαστεί να τον αλλάξουμε, πράγμα το οποίο είναι ιδιαίτερα χρήσιμο όταν δουλεύουμε σε κάποιο project με πολλά διαφορετικά υλικά, τις γλίστρες πάνω στις οποίες ασφαλίζει η κεφαλή, ένα σφιχτήρα με τον οποίο ασφαλίζουμε το αντικείμενο που κόβουμε, μία βίδα σύσφιξης με ελαττήριο για την ασφάλιση της γλίστρας, ένα σάκο που εφαρμόζει στην τρύπα απορρόφησης για τα πριονίδια, και τέλος έχουμε την κεφαλή με το μοτέρ και το περιστρεφόμενο τραπέζι κοπής. Η συναρμολόγηση είναι πολύ απλή. Προσέχουμε μόνο τις χρωματικές ενδείξεις της κεφαλής να ταιριάζουν με αυτές τις γλίστρες πάνω. Δηλαδή το κόκκινο με το κόκκινο και το λευκό με το λευκό. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε το τι μπορεί να κάνει, κόβοντας μαλακά ξύλα και σκληρά ξύλα διαστάσεων 5x15 εκατοστά, ξύλα με καρφιά, αλουμίνιο, χαλκό, σίδερο και PVC. Για πάμε να δούμε.
Η εμπειρία μου μέχρι τώρα με αυτό το εργαλείο είναι σχετικά μικρή, αλλά στις 4-5 μέρες που το δούλεψα έχω μείνει απόλυτα ικανοποιημένος. Χρειάζεται ένα σετάρισμα το οποίο μπορεί να διαρκέσει γύρω στα 30 με 40 λεπτά, αλλά όταν τελειώσει οι κοπές είναι απίστευτες. Η ερώτηση, θα το αγόραζα? Σίγουρα.